πούμε απλά ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε εδώ και σας καλούμε σε διάλογο αν έχετε να θέσετε τους προβληματισμούς ή τα ερωτήματά σας. Γιατί πιστεύω το μυστικό είναι εκεί, στην καλή υπόδειξη των γονιών και τη στήριξη όπως πολύ σωστά το... Και η αγάπη, η προσέγγιση, ο έφηβος δεν είναι κάνε αυτό. Θα πρέπει να τον προσεγγίσεις, να τον βρεις τον τρόπο, να τον προσεγγίσεις έτσι ώστε να ανοίξει ένα διάλογο μαζί του, να τον πείσεις, έτσι. Και με τη βοήθεια και με τη διάθεση, αυτό σας ρώτησα προηγουμένως, αν έχετε διάθεση και αυτό, μπορείτε πάρα πολύ να... Θεωρώ ότι αυτό το βιβλίο πρέπει να ξεπεράσει τα όρια της εμπορικής ασθενά έννοιας και μακάρι να μπορούσε... Εγώ σας το λέω ειλικρινά, το μόνο πράγμα που με ενδιαφέρει είναι η εμπορική του αξία. Αν υπήρχε κάποιος φορέας ο οποίος μου έλεγε, εγώ το βιβλίο αυτό το βγάζω και το διανέμω δωρεάν, εγώ θα του έλεγα ναι. Η φύση σας είναι εμφανέστατα τόσο ανιδιοτελή σε αυτό που κάνετε και ξεκάθαρη και μπράβο σας, συγχαίρομαι γι' αυτό. Αλλά εγώ θέλω να πω και το εξής πέρα από αυτό, ότι μακάρι να μπορούσε ένα Υπουργείο Παιδείας τέτοιου είδους βιβλία με τέτοια θεματική να τα αγκαλιάσει και πραγματικά να τα διακριτεύσει στην κοινωνία. Πάντως υπάρχουν. Θα ήθελα πραγματικά όλο αυτό το πράγμα να αποκτήσει όλα τα σχολεία και να κλείσω με αυτό που είπε ο συνάδελφος και φίλος μου, ότι να υπάρχει μια σφαιρικότητα. Βεβαίως σφαιρικότητα, σφαιρική παιδεία και μετά η κατάρτιση και μετά η ειδίκευση. Πραγματικά, και με τη λογική και με την καρδιά. Και εγώ εκεί που με την καρδιά τα βλέπω. Υπάρχει βέβαια και το πάντρεμα της λογικής. Αλλά επειδή πραγματικά και εδώ υπάρχει περιφερειάρχης, ο κ. Κουμέζος, συνάδελφος, γνωριζόμαστε γενικότερα. Υπάρχει πολιτεία, ας ακουστεί, ας αποκραστεί ο παλμός μας. Θέλουμε το σχολείο της αγοράς, ένα τεχνοκρατικό σχολείο. Θέλουμε και το ΖΙΝ και το ΕΦΖΙΝ. Και την ποσότητα που λέμε την επαγγελματική κατάρτιση και την ποιότητα ζωής. Μην χάσουμε τον άνθρωπο. Πρέπει να σκοτώσουμε όλα τα τέρατα που δολοφονούν τον άνθρωπο. Και αυτό είναι η παιδεία πραγματικά της ποιότητας ζωής. Αυτό που λέει ανθρωπισμός, ανθρωπισμός, ανθρωπισμός. Ευχαριστώ πολύ. Στην παρουσίαση του βιβλίου του συνάδελφου του Νίκου, μπορούμε να διαπιστώσουμε σήμερα ότι το σχολείο του σήμερα και του αύριο δεν είναι μόνο η γνώση και η μάθηση. Είναι η γνώση και η μάθηση, αλλά είναι και μια σειρά από δραστηριότητες με έντονα τα στοιχεία που τα έβαλε και ο Νίκος της βιωματικής προσέγγισης των θεμάτων που διαμορφώνουν το σχολείο. Είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα στην κατεύθυνση του επαγγελματικού προσανατολισμού που γίνεται και με το πόλημα. Αυτό είναι ένα ζήτημα, ευτυχώς ή δυστυχώς, η όλη κρίση πια δουλειά δεν υπάρχει πουθενά και άρα μέσα σε αυτόν τον επαναπροσδιορισμό. Άρα λοιπόν μιλάμε για κρίση αξιών, για κρίση αυτό. Τώρα με όλα αυτά που συμβαίνουν, μια και όλες οι δουλειές είναι κλειστές. Αυτό άνοιξε, ο Θοδωρής άνοιξε μια συζήτηση που μπορεί να γίνει ειδική ημερίδα για αυτό το θέμα στον Πέρα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρίες και κύριοι γονείς, συνάδελφοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, κυρία Μουγκή, κυρία Μανελέα, όλους και εδώ πέρα που ήρθαν και να είστε καλά. Βλέπω τη λίστα του νόμου. Γνώρισα τη μία κόρη σας, η δεύτερη χαιρετίσματα, έτσι. Αλλά τι να πω τώρα για εσάς. Τώρα κάναμε την αρχή. Πιστεύουμε το πιστεύουμε. Όσο υπάρχει, από εσάς εξαρτάται. Από εσάς εξαρτάται. Gracias.
Και εσύ τι είσαι, από το χωριό